Καλημέρα από την Αθήνα και την Ελλάδα σε κάθε ελληνική γωνιά της γης. Η εκπομπή εδώ Αθήνα είναι και σήμερα μαζί σας, Παρασκευή 13 Ιουνίου και κάθε Παρασκευή από εδώ και στο εξής μέχρι το τέλος της σεζόν. Σήμερα όμως, κυρίες και κύριοι, η εκπομπή μας είναι αφιερωμένη στον διεθνή Έλληνα ακαδημαϊκό, γνωστό σε όλους μας, τον Δημήτρη τον Ανώπουλο. Φυσικός επιστήμονας από τους κορυφαίους στον κόσμο, έφυγε και διέπρεψε εκτός Ελλάδος, εκεί όπου τα μυαλά ανθούν και το καλό διακρίνεται. Γεννήθηκε στην Αθήνα στις 13 Σεπτεμβρίου 1948. Σπούδασε φυσική στο Πανεπιστήμιο Αθηνών, από όπου αποφοίτησε το 1971. Συνέχισε τις σπουδές του στο Πανεπιστήμιο Σάσεξ της Αγγλίας, όπου απέκτησε το διδακτορικό του δίπλωμα το 1973 στη θεωρητική φυσική των υψηλών ενεργειών. Διετέλεσε ερευνητής στο Κέντρο Πυρηνικών Ερευνών της Ευρώπης, στη Γενέβη της Ελβετίας, και επί σειρά ετών ανήκε στο ανώτερο ερευνητικό προσωπικό του κέντρου. Διατέλεσε επίσης ερευνητής στην École Normale Supérieure του Παρισιού και στο Πανεπιστήμιο Harvard των Ηνωμένων Πολιτειών. Το 1989 εξελέγει καθηγητής στο τμήμα φυσικής του Πανεπιστημίου Τέξας, στο College Station. Το 1997 τακτικό μέλος της Ακαδημίας Αθηνών. Κύρια ερευνητική του ασχολία είναι η φυσική υψηλών ενεργειών και η κοσμολογία. 2 φορές ως σήμερα έχει αγγίξει το βραβείο Νόμπελ. Είναι ένας από τους μόνιμους διεκδικητές του εξαιτίας των ερευνών του, αλλά πάνω απ' όλα είναι ένας από αυτούς που έχει πλησιάσει σε απόσταση αναπνοής το πολυπόθητο όνειρο του ανθρώπου, την ανακάλυψη του σύμπαντος. Εμείς το συναντήσαμε σε ένα αγαπημένο του στέκι στην Αθήνα, στο ξενοδοχείο Μεγάλη Βρετανία, και μίλησε για όλα, αποκλειστικά στο Εδώ Αθήνα και στην Earthworld. Κύριε Ανώπουλε, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ που μας παραχωρείτε αυτή την συνέντευξη στην Earthworld. Εσείς, ένας διακεκριμένος Έλληνας του κόσμου για τους Έλληνες του κόσμου. Και πρέπει να ομολογήσω ότι αισθάνομαι ένα δέος για το σύμπαν και για εσάς που το ερευνάτε. Καταρχάς, να σας ευχαριστήσω για την τιμή που μου κάνετε να έρθω στην Earthworld και να μιλήσω έτσι σε κόσμο περισσότερο έξω από τα σύνορα γεωγραφικά σύνορα της Ελλάδος. Δέος, πραγματικά πρέπει να αισθανόμαστε όλοι για το σύμπαν, όχι για τους ανθρώπους. Για το σύμπαν πρέπει να αισθανόμαστε δέος. Και πραγματικά τον τελευταίο καιρό γίνονται ορισμένες εξελίξεις, οι οποίες δικαιολογούν κάποια τέτοιου είδους έξεψη που υπάρχει στη διεθνή επιστημονική κοινότητα. Και τη διάκρισή σας πάντα προς τα πάνω, θα λέγαμε εμείς. Κύριε Ανώπουλε, γεννηθήκατε, έτσι να πάρουμε τα πράγματα από την αρχή. Γεννηθήκατε στην Αθήνα. Στην Παλίνη, στο Χαρβάτι. Στην Παλίνη συγκεκριμένα. Πώς ήταν τα παιδικά σας χρόνια? Παίζατε με τους φίλους σας ή κάνατε πειράματα φυσικής? Όχι. Γιατί είχατε μια αγάπη, μια λατρεία για τη φυσική. Είχα αγάπη, αλλά είχα μια, θα έλεγα, υπερφυσιολογική παιδική ηλικία. Εξάλλου εκείνη την εποχή, στις αρχές, μέσα στις δεκαετίες του 1950, είχαμε τις αλάνες, παίζαμε. Ήθελα να γίνω κάποτε και ποδοσφαιριστής, να έπαιζα στα τσικό του Παναθηναϊκού, τέτοιο είδους, ας πούμε. Είχαμε μανία με την μπάλα. Τότε, άμα δεν έπαιζες μπάλα, δεν ήσουν τίποτα. Και οι γονείς σας είχαν κάποια σχέση με τη μελλοντική σας εξέλιξη, με την αγάπη σας προς τη φυσική? Οι γονείς, εντάξει, δεν ήταν από πανεπιστημιακοί ή οτιδήποτε. Αυτό όμως που είχα την τύχη τη μεγάλη ήταν ότι ο πατέρας μου του άρεσε πάρα πολύ το διάβασμα. Και έτσι με προώθησε προς τα βιβλία και αυτή την κατεύθυνση, χωρίς ο ίδιος να ήταν καθηγητής πανεπιστήμιου ή οτιδήποτε. Είχε πάρα πολύ μεγάλη έφαση. Και αυτό με βοήθησε, γιατί το πήρα, νομίζω, για να διαβάζω. Το 1971 αποφοιτήσατε από το φυσικό του Πανεπιστημίου Αθηνών. Και από εκεί βρεθήκατε στο Σάσεξ της Αγγλίας. Τι σας έκανε να φύγετε από την Ελλάδα? Από καθαρά δικές μου αναζητήσεις ήθελα να φύγω το δυνατόν ταχύτερο. Είχαμε και την Χούντα στην εποχή εκείνη στις επταετίες, η οποία τα πράγματα ήταν πάρα πολύ δύσκολα, και νομίζω για μένα αυτό ήταν κατά κάποιο τρόπο, δεν θέλω να πω το κερασάκι στην τούρτα, αλλά έπαιξε και ένα βασικό ρόλο και αυτό για να σηκωθώ να φύγω. Αισθανόμουν ότι πραγματικά κάτι με πνίγει και κάτι ήθελα να κάνω διαφορετικό από το. Γιατί έβλεπα ότι είναι αυτό που λέμε στη φύση, σαν ένα κλειστό σύστημα. Δηλαδή, το οποίο εμένα μου αρέσει, ο κόσμος είναι μεγάλος. Έτσι, είχα μια κοσμική σχέση με τη γη όψη του κόσμου, παρά έτσι ενδοελληνική.
Κύριε Νανόπουλε, ποια ήταν η στιγμή εκείνη επιστημονικά που γίνεστε εσείς ένας από τους καλύτερους και πιο περιζήτητους στον κόσμο? Αυτό μόνο εσείς μπορείτε να το διακρίνετε. Ευχαριστώ πάρα για τα καλά λόγια. Κοιτάτε, νομίζω είχα την τύχη, γιατί είναι και τύχη, από μικρός, από τότε που ξεκίνησε μια μεγάλη επανάσταση στη φυσική, όχι με μένα, ναι, αλλά ήταν αυτές οι αρχές της δεκαετίας του 70, έγινε ένα μεγάλο φούντομα στη φυσική των στοιχειωδών σωματιδίων, στο οποίο ήταν η αρχική μου ασχολία. Και ήταν μεγάλη τύχη αυτό, γιατί να βρεθεί κανένα στην αρχή ενός τέτοιου ξεκινήματος είναι πάρα πολύ μεγάλο πράγμα. Γιατί οι επαναστάσεις, όπως ξέρετε, δεν γίνονται κάθε μέρα. Και έτσι μπήκα και... Συνηγόρησε το σύμπαν, δηλαδή. Συνηγόρησε το σύμπαν, μπράβο. Άμα το θες κάτι πολύ που λέει και εγώ θέλω το συνηγόρησε το σύμπαν. Συνηγόρησε το σύμπαν και έτσι ήταν και η ευκαιρία που λέμε, αλλά βέβαια και εγώ έδωσα τα πάντα για να μπορέσω να την εκμεταλλευτώ αυτή την ευκαιρία. Και έτσι από την αρχή μπορώ να πω είχα μια καλή σταδιοδρομία. Δηλαδή, ενώ βλέπω άλλους... Σας ήρθαν εύκολα τα πράγματα? Όχι, εύκολα δεν ήρθανε. Αλλά με τη μάχη διευκολυνθήκαν, ας πούμε. Θέλει μεγάλη μάχη. Πώς δεν είχα? Είχα και έχω και θα έχω. Μα αυτή είναι η ζωή. Κύριε Νανόπουλε, να μπούμε στο ουσιαστικό κομμάτι της ζωής σας, που νομίζω ότι είναι η έρευνα. Κύρια λοιπόν ερευνητική ασχολία σας είναι η φυσική υψηλών ενεργειών και η κοσμολογία. Ποιος είναι ο στόχος των ερευνών σας, πού βρίσκεται αυτή την ώρα? Νομίζω ότι έχετε να μας πείτε συγκλονιστικά, θα λέγαμε έτσι, και αποκαλυπτικά πράγματα. Ίσως είμαστε και οι πρώτοι που τα... Από τους πρώτους θα έλεγα. Θα τα παρουσιάσουμε. Εκτός από συνεντεύξεις περισσότερο γραπτές κατά κάποιο τρόπο. Τηλεοπτικά τουλάχιστον. Νομίζω θα θέλαμε έτσι είναι... να δώσουμε στους τηλεθεατές μας τι ακριβώς συντελείται αυτή τη στιγμή. Θέλω καταρχάς να πω δύο λόγια τι είναι η φυσική των υψηλών ενεργειών και η κοσμολογία. Η φυσική των υψηλών ενεργειών στοιχειωδών σωματιδίων, το οποίο λέμε, είναι η φυσική που ασχολείται με τις βασικές δομές του μικροκόσμου. Δηλαδή, έχουμε πάει τώρα πολύ πιο κάτω από τα άτομα, από τα μόρια, από τα άτομα, τους πυρήνες, τα πρωτόνια, έχουμε πάει στα κουάξ και προχωράμε ακόμα πιο κάτω. Άρα, ο βασικός στόχος εκεί είναι να βρούμε τα βασικά, στα πιο βασικά, αυτά που ο Δημόκριτος έλεγε άτομα. Και λάθος οι Εγγλέζοι τα ονομάσανε άτομα, γιατί νομίζοντας ότι το άτομο ήταν άτομο. Δεν τέμνεται, έτσι. Τα βασικότατα συστατικά της ύλης, τις αλληλεπιδράσεις μεταξύ τους και πώς από μια τέτοια αναγωγική πορεία μπορώ να χτίσω όλο το σύμπαν. Αυτό είναι βασικά στα στοιχειώδη σωμάτια. Και εκεί μέσα το όνειρό μας, αν θέλετε, το Holy Grail, το ιερό δισκοπότερο, αν θέλετε, είναι αυτό που λέμε μια ενοποιημένη θεωρία των πάντων. Αυτό που θέλουμε. Δηλαδή, όλες οι δυνάμεις, όλα και τα διάφορα σωμάτια γίνονται μαζί ένα, και από εκεί ξεκινάμε, δηλαδή από μια βασική σχέση και προχωρούμε. Η κοσμολογία, όπως λέει το όνομά της, βασικά έχει σχέση με το όλο το σύμπαν μαζί, και υπάρχει πάρα πολύ βαθύτατη σχέση μεταξύ του ενός και του άλλου, γιατί μου λέτε εσείς, στη μία σας λέω για μικρό κόσμο και στην άλλη σας λέω για μεγαλό κόσμο. Έτσι. Για μακρό κόσμο, όσο μπορεί, δεν πάει και πιο πάνω. Αυτό που συμβαίνει είναι, το σύμπαν ξέρουμε ότι διαστέλλεται. Αφού διαστέλλεται, είναι τόσο μεγάλο τώρα, επειδή έχουν περάσει 13,7 δισεκατομμύρια χρόνια από τότε που εμφανίστηκε. Αν λοιπόν γυρίσω πίσω, το σύμπαν κάποτε ήταν μια κουκίδα πολύ μικρότερη και από το ηλεκτρόνιο και από τα κουάξ κτλ. Άρα οι βασικοί κανόνες της εμφανίσεως του σύμπαντος και της αρχικής του εξέλιξης είναι ακριβώς οι ίδιοι με τα στοιχειώδη σωμάτια. Και γι' αυτό λοιπόν υπάρχει αυτή η μεγάλη, σαν το φίδι που τρώει την ουρά του, υπάρχει αυτή η μεγάλη συσχέτιση μεταξύ του μικρόκοσμου από τη μια μεριά και του μακρόκοσμου από την άλλη μεριά. Είναι τόσο ακατανόητα, αλλά μας τα λέτε, θα λέγαμε έτσι, με τον πιο απλό τρόπο για να μπορέσουμε... Γιατί καθένας είναι σίγουρο ότι ρωτάει, μα τι σχέση έχει τώρα η κοσμολογία εκεί πέρα, ο γαλαξία, και όμως έχουν τρομακτική σχέση. Και αυτό είναι μία από τις επιτεύξεις της γενιάς της δικιάς μας της γενιάς τώρα, που είδαμε αυτή τη συσχέτιση την οποία υπάρχει και πώς μπορούμε να χρησιμοποιούμε data από τη μια να τη φέρουμε εδώ και από την εδώ να την πηγαίνουμε εκεί. Δηλαδή είναι απίστευτη. Αλλάζουν δεδομένα. Αλλάζουν δεδομένα. Η συμβολή δική σας είναι καθοριστική σε μια έρευνα που είχατε κάνει παλαιότερα, που αναστατώνει νομίζω και την επιστημονική κοινότητα. Εντάξει, ερχόμαστε σε αυτό το θέμα τώρα. Αυτό έχει σχέση με αυτό το θέμα το μεγάλο της ταχύτητας του φωτός. Η ταχύτητα του 4 λεπτά δηλαδή αλλάζουν τον κόσμο. 4 λεπτά θα αλλάξουν τον κόσμο. Πιθανόν. Αυτό που συμβαίνει είναι το εξής, ότι η ταχύτητα του φωτός, και είναι βασική, αυτή είναι η βασική παραδοχή της θεωρίας σχετικότητας του Einstein, μας λέει ότι η ταχύτητα του φωτός είναι σταθερά. Ερχόμαστε εμείς τώρα με τον Νίκο τον Μαυρόματο, έναν εξέχοντα Έλληνα, νεότερο από μένα φυσικό Έλληνα, και τον Τζον τον Έλλης, επίσης εξέχοντα
διεθνώς και οι δύο φυσικοί, οι οποίοι πριν περίπου 10 χρόνια, δηλαδή στα τέλη του 97, μέσα από τις θεωρίες που βγάζαμε κτλ., μας έβγαινε συνέχεια ότι η ταχύτητα του φωτός εξαρτάται από τη συχνότητά του. Τώρα τον Αύγουστο βγήκε το paper, τον Αύγουστο του 2007, μια ομάδα, διεθνής ομάδα αστρονόμων, είχαν το λεγόμενο πείραμα MAGIC, στο οποίο παρατηρήσαν από έναν γαλαξία από το κέντρο του που απέχει περίπου 0,5 δισεκατομμύριο έτη φωτός. Δηλαδή μιλάμε τώρα δηλαδή 0,5 δισεκατομμύριο έτσι. Το οποίο αυτό το πράγμα για να κάνει δηλαδή το φως για να έρθει από εκεί εδώ έχει πάρει 0,5 δισεκατομμύριο χρόνια, που σημαίνει ότι όχι μόνο εμείς δεν υπήρχαμε, αυτό που ξεκίνησε για να έρθει εδώ πέρα, φανταστείτε πόσο έχει πάει πίσω έτσι με αυτό το πράγμα. Το μετρήσαν αυτό και είδανε τότε αυτό το πέφτει μεταξύ διαφορετικών συχνοτήτων μία διαφορά 4 λεπτών. Αυτό τώρα το τυχαίο, το νούμερο αυτό όμως, αν βάλετε την απόσταση, παίζει ρόλο πόσο απόσταση, γιατί αν είναι πιο μακρινή η απόσταση θα κάνει πιο πολύ, θα είναι μεγάλη διαφορά αυτή. Αν πάρετε τώρα και βάλετε στις εξισώσεις που είχαμε προτείνει, μια πολύ απλή σχέση, γυμνασιακή θα έλεγα σχεδόν, και βάλτε την απόσταση που είναι και όλες τις ιδιότητες των φωτονίων, βγάζαμε 4 λεπτά. Κύριε Νανόπουλε, πώς αισθάνεστε όμως αυτή τη συγκεκριμένη στιγμή που η διεθνής κοινότητα έχει βάλει στο μικροσκόπιο τις ιδέες σας, και μάλιστα μέσα σε αυτή την επιστημονική ιστορία, και νομίζω ότι εμείς πρέπει να το τονίσουμε αυτό, επειδή απευθυνόμαστε στους Έλληνες του κόσμου, είναι πρωταγωνιστές και άλλοι 2 Έλληνες. Είναι 2 Έλληνες, ναι. Αυτό είναι, κοιτάτε, από αυτή την άποψη αισθανόμαστε πάρα πολύ καλά, γιατί έχω την εντύπωση, όπως λέω συνέχεια, ότι αυτός ο τόπος εδώ πέρα, και πανταχού βέβαια Έλληνες μου την καταγωγή, παράγει, θα έλεγα, πάρα πολύ καλό υλικό, και δεν είναι τυχαίο ότι ζούμε τώρα, υπάρχουμε 5.000 χρόνια, ξέρω πόσα θα μετρήσουμε, ας πούμε, αυτό το κράτος εδώ υπάρχει, με όλες τις ανομαλίες τις οποίες έχουν συμβεί ενδιάμεσα. Κύριε Νανόπουλε, είστε ακριβώς σε αυτό το σημείο που, και σε σχέση με αυτά που λέτε, είστε επικεφαλής του Εθνικού Συμβουλίου Έρευνας και Τεχνολογίας. Η Ελλάδα γνωρίζουμε ότι χωλαίνει στην έρευνα. Πού οφείλεται αυτό? Προσπαθούμε, γίνεται μια προσπάθεια, γιατί έχουμε τα μεγάλα λόγια πάντα. Έχετε όμως ιδέες και όραμα? Έχουμε ιδέες και όραμα, αυτό δεν μπορώ να το πω, και όλη η ομάδα. Αυτό όμως που γίνεται πάλι είναι ότι έχουμε αλλάξει τώρα, πέρασε ο καινούριος νόμος έρευνας και τεχνολογίας στην αυτή, γιατί εμείς ακολουθήσαμε άλλη τροχιά από άλλους νόμους, και πέρασε αυτός ο νόμος, νομίζω αρκετά χωρίς βιαιότητες και εξάψεις, και προσπαθούμε τώρα μέσα σε αυτό, δηλαδή πέρασε ο νόμος και γίνονται τώρα αυτά τα άρθρα, το οποίο θα αλλάξει ριζικά τον τρόπο που γίνεται, δηλαδή με αξιοκρατία, με αξιολόγηση, αυτή είναι το λέξη κλειδί που βάζουμε, αξιολόγηση, δίνουμε σε 3 επίπεδα, δηλαδή σε νεαρούς επιστήμονες ανεξάρτητα δικά τους λεφτά, να μην εξαρτώνται από το γεροντότερο, σε ενδιάμεσους, ας πούμε, 40-45 που είναι πραγματικά στο make it, έτσι, και σε μεγαλύτερους, όσοι προχωρούν, δηλαδή δεν κάνουμε διακρίσεις εναντίον των μεγαλύτερων. Δηλαδή, αλλά αυτά τα κονδύλια θα είναι κατόπιν προκηρύξεων και με αξιολόγηση. Κύριε Νανόπουλε, επειδή έχετε μια πολύ πλούσια εμπειρία και μια πολύ μεγάλη διαδρομή, περάσατε από πάρα πολλά πανεπιστήμια στον κόσμο. Ποιες αλλαγές